καθώς ψάχνει ο Μακ δεξιά και ο Γκάρι Ροντρίγκες φέρνει στην καρδιά της άμυνας του Αστέρα το σουτ, πρώτο σουτ στο παιχνίδι στο δεύτερο λεπτό. Κατεβάζει ο Ζάιρο και στη συνέχεια παίζει ο Βραζιλιάνος με τον Πέλκα. Ωραίο ρυθμό έχει το μάτς, γρήγορο παιχνίδι έχει ξεκινήσει στην Τρίπολη. Πέμπτο λεπτό, Γκάρι Ροντρίγκες περνάει υπέροχα, η κόντρα δεν τον ευνοεί, γυρίζει, έχει σηκώσει ο βοηθός με γκολάσα και Μακ νωρίτερα, άλλαξε και με τον Ζάιρο. Ο Ισραηλινός σκέπτεται το σουτ, κλείνεται, παίζει δεξιά για τον Γκάρι Ροντρίγκες. Να δούμε τώρα τον Πάο, καθώς έχει την ευκαιρία και πάει και βάζει τον γκολ με την κίνηση. Τελευταίο του γκολ στη Super League ήταν στο Καφτατζόγλιο. Ο Πέλ. Κίνηση από τον Μπερτόλιο, ναι, ευκαιρία του Αστέρα. Μετά την πρώτη αγωνιστική, όταν είχε κερδίσει την Κομοτηνή ο Αστέρας και βάλει το ένα από τα δύο γκολ της ομάδας Τρίπολης, και κάνει το 1-1 με μια προσωπική ενέργεια, υπέροχη τρίπλα. Ο Τζαβέλας προς την ομάδα του μπροστά, ανεβαίνει ο Μακ, είναι καλή στιγμή για τον ΠΑΟΚ. Ο Μακ καθυστέρησε, γυρίζει, είναι εκεί ο Μπαντής. Προβληματίζει το Γλίκο στο 81. Μπερτόλιο εκτελεστής. Κεφαλιά του Σανκαρέ, γκολ για τον Αστέρα. Ο Σενεγαλέζος βγαίνει μπροστά και κάνει το 2-1 στο 82. Εκμεταλλεύεται το ύψος του, παίρνει καλή θέση και γυρίζει το μάτς στο οποίο είχε προηγηθεί ο ΠΑΟΚ. Περιμένει την κίνηση του Αθανασιάδη, είναι μπροστά ο Αλόκο για να δούμε τον Μάσα για τον Αστέρα. Ρικάρντο Κώστα με τον Αργεντινό που περνάει, έχει ευκαιρία για τρίτο γκολ ο Αστέρας. Περνάει ο Μάσα, ανοίγει την μπάλα και δεν προλαβαίνει. Φανταστική ευκαιρία να κάνει τρίπλα στο 87. Μια ανάσα το 3-1 ο Αστέρας. Ο Γιάννου τώρα. Ο Μάσα για το Γιάννου. Να ο Γιάννου τώρα μπροστά από τον Γλίκο που βγαίνει, μαζεύει. Συνεχίζει ο Μάσα. Ο Γλίκος είναι εκτός εστίας. Και κοιτάξτε πώς σώζει ο Βίτορ σε μια απίθανη φάση διαρκείας στην περιοχή του ΠΑΟΚ 88.